Αγαπητοί γονείς, καλά μας παιδιά, σκεφτήκαμε με τους συνεργάτες της κατασκήνωσης, της οργάνωσης της κατασκήνωσης, να βιντεοσκοπήσουμε αυτό το μικρό βιντεάκι για να σας ενημερώσουμε, ιδιαίτερα όλους εσάς που δεν μπορέσατε να παρευρεθείτε στην προκατασκηνωτική συνάντηση που έγινε πριν λίγες μέρες στην ενορία του Γενεσίου της Θεοτόκου, την Παναγίτσα, στο Περιβολάκι, ώστε να δώσουμε και σε εσάς τις απαραίτητες πληροφορίες και οδηγίες που αφορούν στη διαβίωση των παιδιών αυτές τις ημέρες της πρώτης κατασκηνωτικής περίοδου, στην κατασκήνωση της Μητροπόλεως μας. Θα ήθελα να μεταφέρω σε όλους σας, καταρχήν, την αγάπη, την πατρική και τις θερμές ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, Κυρίου Αλεξίου, με τη φροντίδα και την ευλογία του οποίου πραγματοποιείται δεκαετίες τώρα αυτή η ευλογημένη προσπάθεια. Η κατασκήνωση της Μητροπόλεως μας πρωτολειτουργήσε το 1985 στη Στεφάνη Βιωτία, στα Δερβενοχώρια, σε μια έκταση καταρχήν 12 στρεμμάτων, η οποία αγοράστηκε στρέμμα-στρέμμα από την Μητρόπολη μας και είναι ιδιοκτησία της. Τώρα βέβαια πια έχουμε μια έκταση 64 στρεμμάτων και αν εξαιρέσουμε τη χρονιά που έγινε η μεγάλη πυρκαγιά της Πάρνηθας και τη χρονιά του κορονοϊού, ανελιπώς λειτουργήσε φιλοξενώντας χιλιάδες παιδιά μέχρι σήμερα. Λίγες πληροφορίες για την κατασκήνωση πρακτικής φύσεως. Είπαμε που βρίσκεται, να σας ενημερώσω ότι είναι υψόμετρο 550 περίπου μέτρα. Απέχει από την Νίκαια που είναι το κέντρο της Μητροπόλεως περίπου 1 ώρα οδικός, με το δικό μας αυτοκίνητο βέβαια. Για να φτάσουμε εκεί ακολουθούμε την Εθνική Οδό Αθηνών Κορίνθου, στρίβουμε στον κόμβο προς Μαγούλα, δεξιά, αριστερά πάμε προς Ελευσίνα, περνάμε στη συνέχεια από το Θριάσιο Νοσοκομείο και ανεβαίνοντας προς Δερβενοχώρια, ευθεία πάνω, θα συναντήσουμε πρώτα το εργοστάσιο του Τιτάν. Θέλει προσοχή, έχει στροφές. Φτάνουμε λοιπόν μετά από λίγο στο οροπέδιο των Δερβενοχωρίων. Το πρώτο χωριό που θα συναντήσουμε είναι η Στεφάνη. Περνάμε μέσα από το χωριό, βγαίνοντας, στο δεξί μας χέρι θα δούμε τον πυροσβεστικό σταθμό. Παλιά ήταν δημοτικό σχολείο, όταν τα χωριά μας είχαν και παιδιά. Εκεί υπάρχει μια πινακίδα. Πάμε δεξιά λοιπόν όπως δείχνει η πινακίδα και σε απόσταση περίπου 800 μέτρων θα συναντήσουμε την πύλη, την είσοδο της κατασκήνωσης, αφού στο δρόμο θα δούμε και άλλες 2 πινακίδες οι οποίες θα μας διευκολύνουν. Η αναχώρηση της πρώτης κατασκηνωτικής περίοδου, όπως ήδη γνωρίζετε, θα γίνει τη Δευτέρα 6 Ιουλίου στις 7.30 το πρωί. Σας παρακαλούμε θερμά μην αργοπορήσετε, δεν είναι δίκαιο και λογικό οι 179 να περιμένουν τον ένα που άργησε. Δεν θα περιμένουμε, θα μαζευτούμε μέσα στο χώρο της Εκκλησίας, αφού προηγουμένως τακτοποιήσουμε τις αποσκευές μας στα φορτηγά που θα είναι στο χώρο της πλατείας μπροστά στην Εκκλησία. Μετά θα μπούμε μέσα στην Εκκλησία, αφού κάνουμε λοιπόν μια μικρή προσευχή, μπαίνουμε στα πούλμαν, πολύ προσοχή περνώντας απέναντι στην πλατεία Δαβάκη εκεί, γιατί είναι πολύ σύχναστοι οι δρόμοι. Επιβιβαζόμαστε στα πούλμαν όπου θα υπάρχουν οι υπεύθυνοι και σε 1 περίπου ώρα με τη βοήθεια του Θεού θα είμαστε στην κατασκήνωση, θα μπούμε στην τραπεζαρία όπου θα μας περιμένει το πρωινό, το πρώτο πρωινό στην κατασκήνωση. Η επιστροφή θα γίνει στο ίδιο σημείο, στην πλατεία Δαβάκη, μπροστά στον Ιερό Ναό της Παναγίας μας, στις 14 Ιουλίου, γύρω στις 12.30 το πρωί. Δεν μπορούμε να υπολογίσουμε ακριβώς την ώρα, γιατί αγαπητοί μας γονείς, καλά μας παιδιά, είναι η κίνηση στους εθνικούς δρόμους που μας καθυστερεί κάθε φορά. Πάμε σε ένα άλλο κομμάτι που είναι τι πράγματα θα πρέπει να πάρουν τα καλά μας παιδιά μαζί τους, ώστε να μπορέσουν να διαβιώσουν εκεί τις ημέρες αυτές και να μην τους λείψει κάτι από τα απαραίτητα. Σας έχουμε στο χαρτί που σας μοιράσαμε στην προκατασκηνωτική συνάντηση που κάναμε πριν λίγες μέρες όλα τα εφόδια. Αλλά αυτό το
έντυπο, το έχουμε ανεβάσει σε ηλεκτρονική μορφή και στην ομαδική που έχει φτιαχτεί από τους συνεργάτες μας στο Viber. Να επισημάνω μερικά σημεία. Το πρώτο απ' όλα είναι η Καινή Διαθήκη. Ήρθε η ώρα να κάνετε ένα πολύ σπουδαίο δώρο στα παιδιά σας, το Ευαγγέλιο, το Λόγο του Θεού. Γιατί μας χρειάζεται η Καινή Διαθήκη? Γιατί στο πρόγραμμα, το ημερήσιο, υπάρχει και ένα μισάωρο κατά το οποίο ανοίγουμε όλη την Καινή Διαθήκη σε ένα συγκεκριμένο κομμάτι που έχει διαλέξει η κατασκήνωση. Διαβάζουμε μια φράση, την αναλύουμε και παίρνουμε αφορμή από αυτή τη φράση για να μιλήσουμε στα παιδιά για ένα επίκαιρο και πολύ σημαντικό θέμα. Όπως είναι, για παράδειγμα, αυτό το κάνουμε κάθε χρόνο, η αξία της οικογένειας. Το πόσο σπουδαίο πράγμα στη ζωή μας και μοναδικό δώρο του Θεού είναι η μάνα μας, ο πατέρας μας. Για τη φιλία, να τους ενημερώσουμε για τους κινδύνους και τις παγίδες της σύγχρονης ζωής. Να τους πούμε πόσο βλαβερό για την υγεία τους είναι το κάπνισμα. Και άλλα θέματα λειτουργικά, θέματα καθημερινής ζωής, νεανικά και οικογενειακής ζωής. Ασφαλώς τα παιδιά θα πρέπει να έχουν μαζί τους, δεν είναι ξενοδοχείο άλλωστε η κατασκήνωση, το μαξιλάρι τους, μαξιλαροθήκη σε ντόνια. Οπωσδήποτε πετσέτες. Όλη μέρα τρέχουν και παίζουν στα γήπεδα και στην πισίνα. Πρέπει να έχουμε πετσέτες να μας στάσουν για αυτές τις μέρες. Επίσης, πιτζάμες λέμε να πάρουν τα παιδιά μαζί. Βέβαια γνωρίζω ότι στα σπίτια, λόγω και της ζέστης και του καύσωνα που υπάρχουν τους θερινούς μήνες, πολλά παιδιά δεν φορούν πιτζάμες. Όμως, για πολλούς λόγους, αλλά και για τον εξής λόγο, ότι εκεί πάνω, ακόμα και τις μέρες τις θερμές του καλοκαιριού, φυσάει ένα βοριαδάκι το οποίο είναι δροσερό. Και αν τα παιδιά μας δεν φοράνε από πάνω μπλουζάκι και το μεσημέρι που θα ξαπλώσουν για να ξεκουραστούν, είναι πολύ πιθανό να κρυώσουν. Και μετά θα παραπονιούνται, όπως συνέβη πολλές φορές στο παρελθόν, ότι πονάει και η λίτσα τους στο στομάχι τους και φταίει το φαγητό. Μα το φαγητό τρώμε όλοι μαζί το ίδιο. Δεν μπορεί να πείραξε μόνο ένα ή δύο παιδιά το φαγητό. Πρέπει τα παιδιά να ξαπλώνουν και να φορούν έστω μια φανέλα. Το σωστότερο είναι να έχουμε πιτζάμες καλοκαιρινές. Μεσημέρι λοιπόν και βράδυ, τα παιδιά που θα ξαπλώνουν στα κρεβατάκια τους θα φοράνε πιτζάμες. Σας παρακαλώ, συμβουλεύστε τα. Επίσης να πω ότι από πέρυσι όλοι οι χώροι της κατασκήνωσης και τα σπιτάκια που μένουν τα παιδιά καθομάδες έχουν κλιματισμό. Οπότε δεν είναι φρόνιμο, δεν είναι συνετό να ξαπλώνουμε χωρίς να φοράμε κάτι. Εσώρουχα και κάλτσες ανάλογα, τα προσωπικά είδη, οδοντόβουρτσα, οδοντόκρεμα, σαπούνι, σαμπουάν, αφρόλουτρο. Σας γράφουμε στο νούμερο 10 ρούχα καθημερινά και καλά για την Κυριακή. Συνήθως λέμε ότι με τα ρούχα που πάμε στην παραλία ή στο γήπεδο δεν πάμε την Κυριακή στη Θεία Λειτουργία να κοινωνήσουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού μας. Προσκαλεσμένοι στο μεγάλο δείπνο. Αν θέλετε, σας παρακαλούμε θερμά να βάλετε κάποια καλύτερα ρούχα, γιατί εκεί θα κάνουμε 2 θείες λειτουργίες, όπου τα παιδιά, αν θέλουν και εσείς συμφωνείτε, θα ετοιμαστούν για να κοινωνήσουν το σώμα και το αίμα του Χριστού μας. Θα προηγηθεί για όσους θέλουν και επιθυμούν το μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως. Στο νούμερο 11 σας έχουμε γράψει ζακέτα ή μπουφάν βέβαια, ελαφρύ, ή μακριμάνικη μπλούζα και μια ομπρέλα. Θα μου πείτε, Ιούλιο μήνα με 38-40 βαθμούς θα πάρουμε μαζί μας ζακέτα ή μπουφάν και ομπρέλα? Βεβαίως. Πριν λίγες μέρες κατεβαίναμε 12 η ώρα το βράδυ από την κατασκήνωση εδώ στο Κερατσίνι. Μετά από πολλές εργασίες που είχαμε για την προετοιμασία. Είδαμε το αυτοκίνητο έγραφε θερμοκρασία 20 βαθμούς στην κατασκήνωση. Κατεβήκαμε στο Κερατσίνι, η θερμοκρασία ήταν 30 βαθμοί. Πάνω λοιπόν στην κατασκήνωση έχουμε μια ευεργετική φυσικά διαφορά θερμοκρασίας. Το μεσημέρι 5 με 6 βαθμούς πιο κάτω από τους δήμους της Μητροπόλεως μας και το βράδυ γύρω στους 8 βαθμούς, πολλές φορές και 10 βαθμούς πιο χαμηλή θερμοκρασία από ό,τι εδώ στις πόλεις. Μετά το βραδινό φαγητό συνηθίζουμε 2 πράγματα. Έχει το πρόγραμμα.
Βραδινά παιχνίδια, ψυχαγωγία, κατασκηνωτικά παιχνίδια, πολύ όμορφα, κατά ομάδες, στα γήπεδα με τους προβολείς, στο ύπαιθρο δηλαδή, και μετά αφού ετοιμαστούμε πάμε στο προσευχητάρι που είναι υπαίθριο και κάτω από τα άστρα και το φως του φεγγαριού, μέσα στο δάσος, κάνουμε τη βραδινή προσευχή που είναι από τα πιο όμορφα κομμάτια του κατασκηνωτικού προγράμματος και μένει με ανεξίτηλα χρώματα ζωγραφισμένη για πάντα στις ψυχές των παιδιών μας. Άρα λοιπόν θα πρέπει να φοράμε και μια ζακετούλα, γιατί το προσευχητάρι μας είναι σε ένα ξέφωτο που συνήθως έχει ένα δροσερό αεράκι. Αθλητικά παπούτσια και σαγιονάρες. Έχουμε πισίνα στην κατασκήνωση. Κάθε μέρα, τουλάχιστον μία φορά, τα παιδιά θα πρέπει να κάνουν ένα ντους, ένα μπάνιο. Άρα χρειάζονται σαγιονάρες. Και αθλητικά παπούτσια, αφού το πρόγραμμα είναι γεμάτο από αθλητικές δραστηριότητες. Ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, αλλά και παιχνίδια σε άλλους χώρους της κατασκήνωσης. Κατασκηνωτικά παιχνίδια στα οποία τα παιδιά, για να μην στραμπουλήξουν τα πόδια τους, τρέχουν, πηδούν, βάζουν τα δυνατά τους. Θα πρέπει τα ποδαράκια τους να είναι κρατημένα με ένα αθλητικό παπούτσι. Μην ξεχάσετε λοιπόν να το βάλετε και αυτό. Ατομικό παγούρι, θερμός. Στο κέντρο της κατασκήνωσης, αλλά και στην τραπεζαρία, υπάρχουν ψύκτες με δροσερό νερό και με φίλτρα. Να σας πω ότι η κατασκήνωση τροφοδοτείται με νερό από την ΕΙΔΑΠ. Εμείς καλού κακού, τα δίκτυα πάντα στις περιοχές εκτός πόλης δεν είναι τα καλύτερα και πολλές φορές και εντός πόλης. Έχουμε βάλει φίλτρα στον ψύκτη της τραπεζαρίας και στον ψύκτη που υπάρχει στο κέντρο της κατασκήνωσης. Τα παιδιά μπορούν να γεμίζουν τα παγουράκια τους. Στην τραπεζαρία κατεβαίνουμε 4 ώρες κάθε μέρα για πρωινό, μεσημεριανό, απογευματινό και βραδινό γεύμα. Ή να κατηφορίζοντας για την τραπεζαρία να γεμίζουν το παγούρι τους στον ψύκτη της κατασκήνωσης και να έχουν και στα γήπεδα και στην πισίνα και όπου αλλού βρεθούν, είναι ανάγκη να βρεθούν, να έχουν δροσερό νερό, το οποίο είναι απαραίτητο και σας παρακαλώ και εσείς να το τονίσετε, πρέπει να πίνουν πολύ νερό για να αποφύγουμε τον κίνδυνο θερμοπληξίας. Απολύτως απαραίτητο είναι το καπέλο. Ακόμα και όταν παίζουμε ποδόσφαιρο, μπάσκετ, βόλεϊ, πρέπει να φοράμε καπέλο. Γι' αυτό σας παρακαλώ θερμά, μην το ξεχάσετε αυτό, να το βάλετε στη βαλίτσα τους, στο σακ βουαγιάζ και να τους παρακαλέσετε μόνιμα να το φοράνε στο κεφαλάκι τους και συνεχώς να βρέχουν το κεφαλάκι τους με νερό. Οι τουαλέτες της κατασκήνωσης, τώρα πια, μοιάζουν με την τουαλέτα που έχουμε σπίτι μας. Θα έχετε δει βέβαια στα σχολεία, ακόμα και στα κολέγια που βρίσκονται στις ακριβές περιοχές του λεκανοπεδίου, οι τουαλέτες είναι άλλου τύπου και φυσικά και στο στρατό, για λόγους υγιεινής. Είναι αυτό που λέγαμε παλιά, δεν ξέρω πώς δικαιολογείται, τουρκικές. Όμως είδαμε ότι τα παιδιά δυσκολεύονται. Γιατί στο σχολείο πάνε κάποιες ώρες και επιστρέφουν στο σπίτι και τακτοποιούνται στην τουαλέτα του σπιτιού. Το ίδιο και στις προπονήσεις που τυχόν έχουν τέτοιου είδους τουαλέτες. Όμως εκεί θα είμαστε 24 ώρες το 24ωρο για αρκετές μέρες. Έτσι λοιπόν ήταν αναγκαίο να φτιάξουμε καινούρια συγκροτήματα τουαλετών, θα τα δείτε όταν θα έρθετε να επισκεφτείτε τα παιδιά σας στην κατασκήνωσή μας, τα οποία θα είναι παρόμοια, η τουαλέτα θα είναι παρόμοια με την τουαλέτα του σπιτιού μας. Επομένως, θα πρέπει κάθε παιδί να έχει προστατευτικά καλύματα λεκάνης για να τα χρησιμοποιούν κάθε φορά που θα πάνε στην τουαλέτα. Επίσης, σε κάθε σακ βουαγιάζ θα πρέπει να υπάρχουν σακούλες, ώστε τα παιδιά να βάζουν εκεί τα λερωμένα ρούχα, τα χρησιμοποιημένα ρούχα, εσώρουχα, κάλτσες, σολτσάκια, μπλούζες, και να μην ανακατεύονται με τα καθαρά και τακτοποιημένα που θα τους έχετε βάλει μαζί τους. Πολλές φορές τα βράδια χρειάζεται να έχουμε ένα φακό και μπαταρίες. Η κατασκήνωση έχει πολλά φώτα, όμως επειδή κάποια παιχνίδια κατασκηνωτικά, πρωτότυπα, απαιτούν λιγοστό φορτισμό για να είναι συναρπαστικά και να ευχαριστούνται τα παιδιά πράγματι, περιπετειώδη παιχνίδια, χαμηλώνουμε τα φώτα της κατασκήνωσης και για 1-2 ώρες κινούμαστε στους χώρους της κατασκήνωσης με τους φακούς. Η κατασκήνωση δεν διαθέτει σούπερ μάρκετ, μίνι μάρκετ. Επομένως θα είναι πολύ δύσκολο και θα στεναχωρηθεί πάρα πολύ κάποιο παιδί το οποίο θα έχει ξεχάσει να πάρει φακό και μπαταρίες μαζί του όταν
θα παίξουμε ένα από αυτά τα όμορφα παιχνίδια και εκείνο δεν θα μπορεί να συμμετάσχει. Μην το ξεχάσετε λοιπόν. Τα ποδοσφαιρικά παπούτσια θα είναι με σχάρες, όχι με τάπες, για να μην δημιουργείται πρόβλημα κατά τη διάρκεια του αθλητικού αγώνα. Και βέβαια καλή διάθεση. Με καλή διάθεση όλες οι δυσκολίες ξεπερνιόνται και τα προβλήματα με την καλή διάθεση και την κουβέντα λύνονται. Όλα αυτά που είπαμε θα πρέπει να τα τακτοποιήσετε σε βαλίτσα ή σακβουαγιάς και ένα μικρότερο σακίδιο. Καλό θα είναι να είναι μοιρασμένα σε 2 αποσκευές τα πράγματα των παιδιών, ώστε να μην κουραστούν όταν θα τα μεταφέρουν από το κεντρικό σημείο της κατασκήνωσης στα σπιτάκια τους και μετά πρώτα ο Θεός όταν θα επιστρέψουμε να τα τοποθετήσουν πάλι στο φορτηγό για να κατεβούμε πάλι στην πόλη. Όταν θα γίνει η τοποθέτηση των πραγμάτων και η τακτοποίηση μέσα στη βαλίτσα ή στο σακβουαγιάς, σας παρακαλούμε θερμά να έχετε και τα παιδιά δίπλα σας, ώστε να ξέρουν κάθε πραγματάκι που τους βάζετε, εσώρουχα, κάλτσες, μπλούζες και οτιδήποτε άλλο είναι απαραίτητο από αυτά που σας γράφουμε, σε ποιο σημείο της βαλίτσας ή του σακβουαγιάς είναι. Γιατί μετά όταν θα φωνάξει το μεγάφωνο «Ελάτε παιδιά σε 10 λεπτά στο γήπεδο γιατί παίζουμε ένα ωραίο παιχνίδι», να μην κάνουν ανασκαφές και να μην δυσανασκετούν και να μην στεναχωριούνται. Στις αποσκευές οπωσδήποτε σταθερά θα κολλήσετε μια ετικέτα που θα γράφει ευκρινώς, όμορφα γραμμένο, καθαρά, το ονοματεπώνυμο του παιδιού και την ενορία του. Παραδείγματος χάριν, Άγιος Γεώργιος Κορυδαλού, Άγιος Νικόλαος Περάματος. Αν θέλετε, σε αυτή την ετικέτα γράψτε και ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. Καμιά φορά ξεχνιούνται αποσκευές ή πάνω στην κατασκήνωση ή κάτω στο περιβολάκι, στην πλατεία Δαβάκη που θα επιστρέψουν. Εμείς μένουμε μέχρι το τέλος και μετά όμως κοιτάμε αν έχει ξεχαστεί κάποια από τις αποσκευές και μετά θα πρέπει να συνεννοηθούμε μαζί σας για να σας τη φέρουμε στο σπίτι σας ή να περάσετε εσείς από τον Ιερό Ναό εκεί της Παναγίας να την παραλάβετε. Πολύ θα μας διευκολύνει, επάνω στην ετικέτα γράφει και το τηλέφωνο σας στο κινητό. Αυτά λοιπόν είναι τα πράγματα τα οποία απαραίτητα θα πρέπει να έχουν μαζί τους τα παιδιά για να ανταποκριθούν στις ανάγκες του προγράμματος. Μπορούν να φέρουν μαζί τους και κάποια άλλα είδη προαιρετικά, αλλά θα πρέπει τα ίδια τα παιδιά να τα προσέχουν. Μάσκα γυαλιά ή σκουφάκι κολύμβησης, ρακέτες αν θέλουν να παίζουν στο πλάι της πισίνας, κάποιο μουσικό όργανο να συνοδεύουν το μουσικό μας όταν θα τραγουδάμε στην τραπεζαρία μετά το βραδινό ή μεσημεριανό φαγητό, κάποιο μπλοκ και είδη ζωγραφικής, κάποιο σημειωματάριο, κάποιο επιτραπέζιο παιχνίδι, ίσως κάποια μπάλα. Έχουμε αθλητικό υλικό, άφθονο και υλικό ψυχαγωγία στην κατασκήνωση. Επιτραπέζια παιχνίδια. Μπορούν να τα δανείζονται. Μπορούν να θέλουν να φέρουν το δικό τους. Ξαναλέω, πρέπει να τα προσέχουν τα ίδια. Σας παρακαλούμε θερμά, χρήματα να μην τους δώσετε. Είναι άχρηστα, αφού δεν υπάρχει τρόπος να αγοράσουν κάτι. Επίσης, πολύτιμα αντικείμενα, κάποιο βαπτιστικό σταυρό, κάτι άλλο πολύτιμο στο χεράκι τους, αν φοράνε ή στο λαιμό τους. Τρέχοντας, παίζοντας, κάνοντας κάθε μέρα, 1 ή 2 φορές ντουζ και μπάνιο στην πισίνα, κάπου μπορεί να τα αφήσουν και μετά θα στεναχωρηθούν ή θα σκεφτούν υπάρχει κάποιος κλέφτης και μου το πήρε. Δεν υπάρχουν κλέφτες στην κατασκήνωση, παιδιά είναι, κάπου τρέχοντας, παίζοντας κάτι θα ξεχάσουν. Για να μην έχουμε στεναχώριες λοιπόν, μην τους δώσετε κάτι πολύτιμο μαζί τους. Επίσης, κάτι πολύ βασικό και ουσιαστικό, στην κατασκήνωση, στην πρώτη κατασκηνωτική και δεύτερη κατασκηνωτική περίοδο, δεν επιτρέπονται τα κινητά τηλέφωνα. Δεν συμβιβάζεται κινητό τηλέφωνο και κατασκηνωτική ζωή που είναι ομαδική ζωή, κοινή ζωή. Γιατί το πιο εύκολο να συμβεί είναι το εξής. Να λέει ο ομαδάρχης, παιδιά, έχουμε να πάμε για μπάνιο στην πισίνα. Και κάποια παιδάκια να είναι αφοσιωμένα στο κινητό τους και να μην θέλουν να κατέβουν. Ή στο ποδόσφαιρο ή στο μπάσκετ. Όλα όσα γίνονται δραστηριότητες ψυχαγωγίας στην κατασκήνωση είναι ομαδικά παιχνίδια, ομαδικές δραστηριότητες. Είναι αυτό που θέλει να προωθήσει στα παιδιά, το όλοι μαζί η κατασκήνωση. Να κοινωνικοποιηθούν τα παιδιά, να ανοιχτούν στο διπλανό τους, να κάνουν φίλους, παρέα.
Αυτό είναι που μας λείπει και αυτό είναι που προσφέρει μεταξύ άλλων πολλών σημαντικών η κατασκηνωτική ζωή. Και για άλλους λόγους, και για λόγους ασφαλείας και για λόγους αποτοξίνωσης, δεν θα έχουν τα παιδιά μαζί τους τα κινητά τηλέφωνα. Θα μου πείτε, και εμείς ανησυχούμε, είναι καλά, τρώει, μήπως αρρώστησε? Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, επειδή είναι απαραίτητη η επικοινωνία και τα παιδιά θα θελήσουν να σας πάρουν και εσείς θα θέλετε κάθε μέρα να μιλάτε μαζί τους, στην κατασκήνωσή μας έχουμε σταθερό τηλέφωνο και στη γραμματεία, στις ώρες που σας γράφουμε, θα υπάρχουν υπεύθυνοι να σηκώνουν το σταθερό τηλέφωνο, αλλά όχι μόνο το σταθερό και ακόμα 3 κινητά τηλέφωνα, σας έχουμε τους αριθμούς των καρτοκινητών, ώστε εσείς τις ώρες πάλι που σας ξαναλέω που σας γράφουμε, να μπορείτε να παίρνετε τηλέφωνο και ο υπεύθυνος της γραμματείας από τα μεγάφωνα που υπάρχουν σε όλους τους χώρους της κατασκήνωσης να ειδοποιεί το παιδί σας να έρθει να μιλήσετε μαζί του. Αν παραστεί κάποια ανάγκη, ασφαλώς και μπορείτε να καλέσετε, ξαναλέω, μόνο για ειδική ανάγκη, ειδική περίπτωση, κάθε στιγμή τα τηλέφωνα της κατασκήνωσης. Και 3 η ώρα το βράδυ, αν ομιγέννητο συμβεί κάτι σοβαρό στην οικογένεια ή νιώσετε την ανάγκη να επικοινωνήσετε με το παιδί σας. Το ίδιο ισχύει και για τα παιδιά. Μπορούν τις ώρες που σας γράφουμε, αν κάτι συμβεί έκτακτο και εκείνη την ώρα, να επικοινωνήσουν μαζί σας. Μην ανησυχείτε λοιπόν, δεν είναι απαραίτητο το κινητό τηλέφωνο, όπως δεν ήταν απαραίτητο δεκαετίες και αιώνες που οι άνθρωποι δεν είχαν κινητό τηλέφωνο. Τόσα χρόνια, πώς τα έβγαζαν πέρα γονείς και παιδιά. Να πούμε λίγο για το επισκεπτήριο. Το επισκεπτήριο στην κατασκήνωσή μας, όπως και σε όλες τις κατασκηνώσεις, ακόμα και τις ιδιωτικές, οι οποίες λειτουργούν πολλές μέρες, γίνεται 1 φορά την εβδομάδα, 1 φορά σε κάθε περίοδο σε εμάς και συγκεκριμένα στη δική μας περίοδο θα είναι το Σάββατο 11 Ιουλίου 6 με 9 το απόγευμα. Βάλαμε Σάββατο για να μην ταλαιπωρηθείτε στην επιστροφή, αν ήταν Κυριακή, λόγω της κίνησης που υπάρχει στους εθνικούς δρόμους. Μπορείτε να έρθετε να μας επισκεφθείτε με το δικό σας αυτοκίνητο. Αλλά μπορείτε να κλείσετε και θέση στο πούλμα που θα ξεκινήσει πάλι από το Περιβολάκι, από την Παναγίτσα, για να έρθει στην κατασκήνωση. Σας γράφουμε τις ημέρες και τις ώρες που μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο στη γραμματεία της κατασκήνωσης για να κλείσετε θέση σε αυτό το πούλμα. Στο επισκεπτήριο περιμένουμε αποκλειστικά και μόνο και όχι άλλους, τους γονείς, τα αδέλφια, άντε και ο παππούς και η γιαγιά των παιδιών. Άλλοι συγγενείς ή φίλοι δεν επιτρέπεται για ευνοήτους λόγους ασφαλείας να έρθουν στην κατασκήνωση. Σε κάποιο σημείο του εντύπου σας λέμε και το εξής. Καλό θα είναι τα παιδιά τους να μην έχουν διάφορα τρόφιμα μαζί τους, σοκολάτες, σνακ, πατατάκια, αναψυκτικά ή γλυκά, διότι στο σακ βουαγιάς που θα βρίσκεται στο σπιτάκι θα υπάρχουν και υψηλές θερμοκρασίες και μπορεί να αλλοιωθούν. Το air condition δεν μπορεί να λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο, εξάλλου η πόρτα ανοιγοκλίνει συνέχεια και τα παράθυρα καλό θα είναι τις υπόλοιπες ώρες που τα παιδιά που κοιμούνται να μην είναι κλειστά, να είναι ανοιχτά για να ανανεώνεται ο αέρας. Επομένως υπάρχει πρώτον ο κίνδυνος αλλίωσης των προϊόντων. Δεύτερον, υπάρχει περίπτωση να μαζευτούν μυρμήγκια, μύγες και άλλα ζωήφια ή έτσι. Βουνό είναι. Η κατασκήνωση είναι περιφραγμένη. Όμως καμιά φορά βλέπουμε και καμιά άλλη λεπουδίτσα να κατεβαίνει στον χώρο της κατασκήνωσης τα βράδια που υπάρχει ησυχία και κοιμόμαστε. Στην ίδια λογική θα ήθελα να σας παρακαλέσω ρούχα ακριβά να μην έχουν μαζί τους τα παιδιά. Συνέβη το εξής πρόπερση. Ήρθε ένα παιδί και μας λέει «Πάτερ, αρχηγέ, κύριε ομαδάρχη, έχασα τα παπούτσια μου και είναι ακριβά, κοστίζουν τόσα κατοστάρικα και δεν τα βρίσκω». Κάναμε ανακοίνωση, ενημερώσαμε όλες τις ομάδες, πουθενά τα παπούτσια. Το αποτέλεσμα ήταν στεναχώρια πολύ, υποψίες ότι κάποιος κλέφτης υπάρχει ανάμεσα στους παρόντες κατασκηνωτές ή στελέχη της κατασκήνωσης. Τι είχε συμβεί? Εκεί, κάποιο βράδυ κατέβηκε αυτή η αλεπουδίτσα από το βουνό, βρήκε φαίνεται κάποιο άνοιγμα
στο συρματόπληγμα και μετά από μερικές μέρες βρήκαμε αρκετά πραγματάκια των παιδιών συγκεντρωμένα σε ένα θάμνο μέσα. Κλέφτες στην κατασκήνωση δεν υπάρχουν. Όμως, καλό θα είναι και για λόγους ισότητας. Ακριβά ρούχα και παπούτσια να μην φοράμε. Με την ίδια λογική, για να μην βλέποντάς τα ζηλεύουν τα άλλα παιδιά, είναι και το θέμα της απαγόρευσης των τροφίμων. Πατατάκια, γαριδάκια, σοκολάτες, γκοφρέτες, αναψυκτικά. Πέρα από το θέμα της αλλίωσης, της υγείας δηλαδή, δεν είναι όμορφο να βλέπουν τα παιδιά το διπλανό τους να έχει όλα αυτά και εκείνοι να μην έχουν. Είναι κοινή η ζωή κατασκηνωτική. Ό,τι ισχύει για έναν, ισχύει για όλους. Εξάλλου το φαγητό της κατασκήνωσης είναι άφθονο. Σε κάθε γεύμα θα υπάρχει και περίσσευμα. Και αν κάποιο παιδί δυσκολεύεται να φάει, για παράδειγμα, φακές που θα έχουμε μία φορά σε όλη τη διάρκεια της περίοδου, εμείς δεν θα το αφήσουμε έτσι. Θα φροντίσουμε κάτι άλλο, ένα τόστ, κάτι άλλο να φάει ώστε να μην μείνει νηστικό. Μια και είπαμε για το φαγητό. Στην κατασκήνωση έχουμε όλων των ειδών τα φαγητά. Προσπαθούμε να έχουμε και φαγητά που αρέσουν στα παιδιά. Θα βάλουμε και πίτσα, θα φτιάξουμε και καλαμάκια, θα έχει και παστίτσιο, αλλά θα έχει και φακές, ίσως έχει και φασολάδα μία φορά. Είναι τόσο ωφέλιμα τα όσπρια. Γενιές, δεκαετίες Ελλήνων μεγάλωσαν με όσπρια. Και όχι κάθε μέρα κρέας, το οποίο βλάπτει την υγεία μας σοβαρά και το γνωρίζετε. Καλό θα είναι τα παιδιά, και είναι αφορμή και η κατασκήνωση, να μάθουν να τρώνε από όλα τα είδη των φαγητών. Και σαλάτα και φρούτο. Σε κάθε γεύμα θα υπάρχει και σαλάτα και φρούτο. Τις περισσότερες φορές υπάρχει και τυρί. Και άλλα πράγματα. Και αναψυκτικά, χυμή κυρίως. Προσπαθούμε να υπάρχουν χυμοί στα τραπέζια των παιδιών και όχι αναψυκτικά πολλά, ίσως και μερικές φορές αναψυκτικά που μας φέρνουν δώρο οι ιερείς των ενωριών. Προσπαθούμε το διαιτολόγιο να είναι όσο γίνεται συμβατό με την ηλικία των παιδιών και με τους κανόνες υγιεινής. Πολλά παιδιά, αγόρια, όταν θα έρθει ο καιρός να πάνε να υπηρετήσουν τη στρατιωτική τους θητεία, μακαρίζουν και μας ευχαριστούν για την κατασκήνωση που έζησαν. Γιατί όταν θα πάνε φαντάρι δεν θα δυσκολευτούν ούτε στη διαβίωση, ούτε στο φαγητό, ούτε στις υπηρεσίες που θα πρέπει να κάνουν και στις αγκαρίες, να καθαρίσουν τουαλέτες. Και μια και το είπαμε αυτό, να πούμε λίγο για το πρόγραμμα της κατασκήνωσης. Το πρόγραμμα λοιπόν της κατασκήνωσης είναι δοκιμασμένο πόσα χρόνια, 38 χρόνια που λειτουργήσε μέχρι τώρα η κατασκήνωσή μας. Έχουμε κάνει αλλαγές, βλέποντας την καθημερινότητα, την καθημερινή ζωή στην κατασκήνωση. Παίρνοντας ιδέες από άλλες κατασκηνώσεις που είμαστε σε συνεργασία, εκκλησιαστικές, δημόσιες, ιδιωτικές κατασκηνώσεις που είναι επιχειρήσεις, αλλά είναι και αυτές πολύ σπουδαίες. Κάθε κατασκήνωση έχει πολλά να προσφέρει στη ζωή των παιδιών. Είναι ένα πρόγραμμα πολύ καλά μελετημένο και μετρημένο, το οποίο βοηθάει τα παιδιά με το άφθονο παιχνίδι και τις άλλες ψυχαγωγίες που έχουμε. Με την προσευχή, με το αγιογραφικό ανάγνωσμα, με τις ώρες κοινής ησυχίας, με τη βόλτα, με το κοινό φαγητό που τρώμε όλοι μαζί σαν οικογένεια. Είναι πολύ σπουδαίο το πρόγραμμα της κατασκήνωσης. Πρόοδος σε κανένα τομέα της ζωής δεν μπορεί να υπάρξει αν δεν υπάρχει πρόγραμμα, προγραμματισμός. Ό,τι κάνουμε λοιπόν από το πρωί που θα χτυπήσει το καμπανάκι και τα μεγάφωνα θα παίξουν χαρούμενα τραγούδια για να μας ξυπνήσουν, μέχρι το βράδυ που θα ακουστεί ένα όμορφο ήρεμο τραγουδάκι και το σιωπητήριο και θα χτυπήσει αργά το καμπανάκι για να ξεκουραστούμε, να κοιμηθούμε, όλα τα κάνουμε όλοι μαζί, παρέα. Αρχηγείο, ομαδάρχες, στελέχη και παιδιά, όλοι μαζί θα ξυπνήσουν, όλοι μαζί θα πάνε για φαγητό, κατά ομάδες θα συμμετέχουν στην ψυχαγωγία και στις αθλητικές δραστηριότητες και όταν το βράδυ θα χτυπήσει το σιωπητήριο, όλοι μαζί καλούμαστε να ησυχάσουμε για να ξεκουραστούμε. Ξεκινάμε λοιπόν, όπως είπα, το πρωί με το αιγερτήριο, πηγαίνουμε στα συγκροτήματα, 2 συγκροτήματα ντους και τουαλετών και λουτήρων υπάρχουν στην κατασκήνωση. Να πληθούν τα παιδιά, να πλύνουν τα δόντια τους, να ετοιμαστούν
για να πάμε για την πρωινή προσευχή στο προσευχητάρι. Και κατεβαίνοντας στην τραπεζαρία για το πρωινό, θα περάσουμε από το σημεοστάσιο για να ψάλουμε τον εθνικό μας ύμνο, να κάνουμε την έπαρση της σημαίας και να κατηφορήσουμε στην όμορφη τραπεζαρία της κατασκήνωσης για το πρωινό, όπου όλες οι ομάδες θα βάλουν γάλα, τσάι, κακάο, μέλι, μαρμελάδα, ψωμάκι, μπισκότα, κέικ, πολλές φορές ομελέτα και διάφορα άλλα πράγματα που ετοιμάζει για μας το μαγείριο. Μετά το πρωινό μας ακολουθεί ένα πολύ χρήσιμο κομμάτι του κατασκηνωτικού προγράμματος, που είναι η τακτοποίηση και οι καθαριότητες στα σπιτάκια και στις τουαλέτες των παιδιών. Εκεί τα παιδιά θα μάθουν πόσο κόπο κάνετε για να κρατάτε το σπίτι σας καθαρό και τακτοποιημένο, για να βρίσκουν καθαρά ρούχα, να βρίσκουν τακτοποιημένα τα δωμάτια τους, σκουπισμένα, σφουγγαρισμένα, τις τουαλέτες καθαρές, που είναι τόσο σημαντικό. Έτσι λοιπόν, μαζί με την επίβλεψη του ομαδάρχου, τα παιδιά θα μάθουν να σκουπίσουν το σπιτάκι τους. Εκ περιτροπής κάθε μέρα και 2 διαφορετικά παιδιά. Να κατηφορήσουν με το βοηθό ομαδάρχη ή να ανηφορήσουν στις τουαλέτες και να περιποιηθούν την τουαλέτα της ομάδας τους. Να είναι καθαρό και το ντουζ. Πολύ θα βοηθήσουν αυτά τα μέρη του κατασκηνωτικού προγράμματος την εξέλιξη της ζωής των παιδιών μας. Όταν θα πάνε, είπαμε, να υπηρετήσουν τη στρατιωτική τους θητεία. Αύριο μεθαύριο θα πάνε κάπου αλλού να ζήσουν ως φοιτητές. Να μάθουν να αυτοεξυπηρετούνται. Άλλο ένα κομμάτι πολύ σπουδαίο της προσφοράς της κατασκηνωτικής ζωής. Να μάθουμε να αυτοεξυπηρετούμεθα. Μετά λοιπόν την τακτοποίηση και την καθαριότητα των σπιτιών και των τουαλετών θα περάσει το αρχηγείο. Θα περάσει να κάνει την επιθεώρηση, να ελέγξει και να δώσει ένα κίνητρο στα παιδιά με φιλότιμο κάθε μέρα να φροντίζουν την τακτοποίηση και την καθαριότητα και την προσωπική τους και του χώρου που διαβιώνουν. Και να βάλει λοιπόν μια βαθμολογία, αλλά ταυτόχρονα να συναντήσει όλα τα παιδιά προσωπικά το αρχηγείο, να δει αν είναι κατσούφικα, στεναχωρημένα, ίσως χαμογελαστά, να τα ρωτήσει αν περνάνε καλά, να έχει μια προσωπική επαφή με τα παιδιά που θα βοηθήσει, ούτως ώστε να αποφευχθούν καταστάσεις δυσάρεστες. Πολλά παιδάκια είναι ντροπαλά. Θα τους συστήσετε να μάθουν να μιλούν. Ένα πολύ σημαντικό θέμα είναι αυτό, να μάθουμε να συζητάμε, αλλά όχι με οποιονδήποτε, με τον κατάλληλο άνθρωπο, το πρόβλημα που μας απασχολεί. Τα παιδιά μπορούν λοιπόν, θα έχουν δίπλα τους πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μαζί τους θα είναι, θα τρώνε μαζί τους, θα κοιμούνται μαζί τους, θα τα συνοδεύουν σε όλες τις δραστηριότητες της κατασκήνωσης, πισίνα, γήπεδα και ό,τι άλλο έχει το πρόγραμμα, οι ομαδάρχες, οι οποίοι είναι 2 στελέχοι σε κάθε ομάδα. Ομαδάρχης και βοηθός ομαδάρχου. Ό,τι τους απασχολεί, ό,τι τους στεναχωρεί, ό,τι τους κουράζει, θα πρέπει να το συζητήσουν την ίδια με τον ομαδάρχη τους. Και αν το πρόβλημα δεν λυθεί, θα μπορέσουν ανα πάσα στιγμή να βρουν τον υπαρχηγό, τους κοινοτάρχες, τον αρχηγό, εμένα προσωπικά, που θα είμαι όλες τις ημέρες πρώτα ο Θεό μαζί τους. Είναι καλό τα παιδιά να μάθουν χωρίς φόβο. Εμείς ξέρουμε πώς θα χειριστούμε κάθε περίσταση. Δεν θα τους εκθέσουμε μπροστά στα άλλα τα παιδιά. Πείτε τους σας παρακαλώ να μην φοβούνται, να μας εμπιστευτούν οποιαδήποτε στεναχώρια ή δυσκολία τους. Στην κατασκήνωση θα υπάρχει νύχτα μέρα γιατρός. Το αναρωτήριο, το ιατρείο, το φαρμακείο είναι στο κέντρο της κατασκήνωσης. Θα μπορούν μετά από ενημέρωση του μαδάρχη να επισκεφθούν τον γιατρό, να του πούν ότι πονάει το πόδι τους, ότι χτύπησαν το γόνατό τους, ότι πονάει η κοιλίτσα τους. Και σε αυτό θέλουμε τη βοήθειά σας. Πείτε τους να μην ντρέπονται, να μην διστάζουν. Με την πρώτη αδιαθεσία θα πρέπει να ενημερώσουν τον ομαδάρχη πρώτα και στη συνέχεια μαζί με τον ομαδάρχη να απευθυνθούν στο γιατρό. Ο γιατρός θα πάρει όλα τα ιατρικά δελτία τα οποία έχετε συμπληρώσει και έχει ενημερώσει και ο γιατρός και έχει σφραγίσει και ο γιατρός των παιδιών. Από την πρώτη ημέρα θα τα έχει όλα στο ιατρείο του για να ρίξει μια ματιά, να δει αν κάποιο παιδί έχει μια αλλεργία, παραδείγματος χάρη. Και θα πρέπει να έχει μια μεγαλύτερη προσοχή από πλευράς ομαδάρχου, αρχηγείου και γιατρού. Εκεί θα μας εμπιστευτείτε την πρώτη ημέρα όταν θα αναχωρήσουμε κάποια φαρμακευτική
αγωγή που παίρνει το παιδί. Εμείς θα έχουμε ένα ψυγιάκι στην Παναγίτσα πριν μπούμε στα πούλμαν, θα βάλουμε τα φάρμακα και όταν φτάσουμε στην κατασκήνωση θα τα παραδώσουμε στο γιατρό. Θα πρέπει στο πακετάκι αυτό που είναι τα φάρμακα να μας γράψετε με καθαρά γράμματα ονοματεπώνυμο του παιδιού και κάποιες οδηγίες που έχει από το θεράποντα ή ιατρό του, ώστε να συνεχίσει ο γιατρός να δίνει την ίδια αγωγή με τον κατάλληλο τρόπο. Ο γιατρός είναι επιφορτισμένος και ο ομαδάρχης να υπενθυμίζει στα παιδιά, ξέρεις, Κωστάκη, Γιώργο, έλα να πάρεις το φάρμακό σου. Είναι ένα πολύ λεπτό ζήτημα το να μάθουν τα παιδιά στις δυσκολίες να μιλάνε στους υπευθύνους. Όταν είναι στην οικογένεια, στον πατέρα, στη μάνα. Όταν είναι στο σχολείο, στο δάσκαλο, στο διευθυντή. Όταν είναι στην κατασκήνωση, στον ομαδάρχη, στον υπαρχηγό, στον αρχηγό ή και στον υπεύθυνο. Πολλά παιδιά γίνονται αντικείμενα εκφοβισμού. Στα σχολεία τον λέμε σχολικό εκφοβισμό. Γενικότερα τον αποκαλούμε με τον αγγλικό όρο bullying. Θυμάμαι ένα περιστατικό. Ήταν κάποια κατασκηνωτική περίοδος. Ήταν το τελευταίο βράδυ που είναι η γιορτή, οι απονομές. Κατηφορίζαμε προς τα κάτω στην τραπεζαρία για να φάμε πρώτα, εορταστικό τραπέζι, να τραγουδήσουμε, να χορέψουμε και να κάνουμε τις απονομές των κυπέλων και των βραβείων των διαφόρων διαγωνισμών και πρωταθλημάτων που διεξάγονται σε κάθε κατασκηνωτική περίοδο. Κουβαλάγαμε λοιπόν μετάλλια, κύπελα και δίπλα μου ήταν ένα από τα παιδιά, από τους κατασκηνωτές. Τον έβλεπα λοιπόν Κατσούφι. Θυμάμαι και το όνομά του, ήταν Γιώργος. Του λέω, Γιωργάκη μου, πώς πέρασες στην κατασκήνωση φέτος? Δεν μιλούσε. Δεν πέρασες καλά, για να μην μιλάς, καταλαβαίνω ότι δεν πέρασες πολύ καλά. Κατσούφις λοιπόν δεν ήθελε να μου πει κάτι. Τι έφτεξε και δεν πέρασες καλά? Πέρασε πολλή ώρα μέχρι να τον καταφέρω να μου εμπιστευτεί ότι στην ομάδα υπήρξε ένα παιδί, το οποίο μάλιστα κοιμόταν και δίπλα του, το οποίο τον πείραζε το Γιώργο. Τον ηρωνευόταν, τον τσίγκλαγε, του δημιουργούσε στεναχώρια πολύ. Γιατί βρε παιδί μου δεν το εμπιστεύτηκες στον ομαδάρχη σου? Θα με πούνε καρφί οι υπόλοιποι. Μα εμείς δεν γνωρίζουμε τον τρόπο να διορθώσουμε την κατάσταση χωρίς να εκθέσουμε κανέναν, με ωραίο τρόπο, χειρουργικό, χωρίς να καταλάβει κανείς τίποτα. Έτσι και τον εαυτό σου θα βοηθούσες να περάσεις όμορφα και ξένιαστα και χαρούμενα αυτές τις ημέρες εδώ στην κατασκήνωση, που με τόσο κόπο και πόσες θυσίες κάθε χρόνο ετοιμάζεται για να βγει πέρα, να λειτουργήσει με επιτυχία. Και το άλλο παιδί θα βοηθούσαμε, που έχει την κακή συνήθεια να πειράζει με άσχημο τρόπο τους άλλους και να τους στεναχωρεί ή να τους μειώνει, να διορθωθεί. Γιατί ένας άνθρωπος που ειρωνεύεται, επιτίθεται, εμφανίζει αυτή την κακοποιητική συμπεριφορά στους διπλανούς του, είναι άρρωστος, θέλει βοήθεια, θέλει θεραπεία, με το να σκεπάζουμε τα προβλήματα. Μεγαλύτερη ζημιά κάνουμε. Καμιά φορά θα πρέπει να μπει και νηστέρι για να σπάσει το απόστημα. Είναι λίγο επώδυνο πολλές φορές, αλλά είναι σωτήριο. Έτσι. Σας παρακαλώ, πείτε στα παιδιά σας, το εξηγήσαμε και στη συνάντηση, θα το πούμε πολλές φορές και στην κατασκήνωση. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα και την εμπειρία τόσα χρόνια να διορθώσουμε τέτοιες καταστάσεις και να τις θεραπεύσουμε με όμορφο τρόπο, με αγάπη, με διάκριση. Αρκεί όμως να μας εμπιστευτούν το πρόβλημα, τη δυσκολία, την ενόχληση, τα παιδιά. Είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα αυτό και σας παρακαλώ θέλουμε και τη δική σας βοήθεια. Να σας ενημερώσουμε για τη στελέχωση κάθε κατασκηνωτικής περίοδου. Σε κάθε κατασκηνωτική περίοδο υπάρχει ο αρχηγός, ο υπεύθυνος αρχηγός. Κοντά του είναι και ένας κληρικός της Μητροπολεως μας, έγγαμος κληρικός, που να έχει και μια εμπειρία με τα παιδιά. Είναι ο πνευματικός υπεύθυνος κάθε περίοδου. Κοντά στον υπαρχηγό είναι οι υπαρχηγοί. Συνήθως είναι εκπαιδευτικοί. Υπάρχουν και κοινοτάρχες. Στη συνέχεια έχουμε τους ομαδάρχες, 2 για κάθε ομάδα. Αν είναι μικρότερος ο ένας, είναι βοηθός ομαδάρχου. Και έχουμε και πολλά στελέχη τα οποία μας βοηθάνε στην διεξαγωγή των διαφόρων
δραστηριοτήτων της κατασκήνωσης. Δανείζουν το αθλητικό υλικό, δανείζουν το υλικό ψυχαγωγίας, διοργανώνουν τα πρωταθλήματα. Τα στελέχη μένουν σε ομάδα στελεχών, με υπεύθυνο ομαδάρχη. Κοντά λοιπόν στο αρχηγείο και τα στελέχη, τους ομαδάρχες, έχουμε τον γιατρό της κατασκήνωσης, τον ναυαγοσώστη, φέτος θα έχουμε πρώτα ο Θεός 2 ναυαγοσώστες, έχουμε μουσικό και ανθρώπους που έχουν μια εμπειρία με τις αθλητικές δραστηριότητες. Επίσης, η κατασκήνωση ασφαλώς και έχει μάγειρα, ο οποίος έχει βοηθούς, γυναίκες που αναλαμβάνουν το πλύσιμο των σκευών που χρησιμοποιούμε, ποτήρια, πιάτα, πυρούνια και όλα αυτά που έχει ανάγκη για να λειτουργήσει η τραπεζαρία. Για τα μαγειρία έχουμε άντρες οι οποίοι πλένουν τα μεγάλα σκεύη, τα ταψιά κτλ. Και επίσης για το χώρο της κατασκήνωσης, ιδιαίτερα για τις τουαλέτες και τα ντους, θα υπάρξει, όπως υπάρχει κάθε φορά τα τελευταία χρόνια, μια υπεύθυνη γυναίκα η οποία θα περνάει το μεσημέρι, κάθε μεσημέρι, την ώρα που κοιμούνται, ξεκουράζονται τα παιδιά και είναι στα σπιτάκια τους μαζί με τα στελέχη. Την ώρα εκείνη λοιπόν θα περνάει από τις τουαλέτες να κάνει με επιμέλεια μια δεύτερη καθαριότητα μετά την πρωινή καθαριότητα που θα γίνεται με τη φροντίδα των παιδιών και την επίβλεψη των ομαδαρχών. Η κατασκήνωση έχει και επιστάτη που φροντίζει τους κοινόχρηστους χώρους. Έχουμε εθελοντές οι οποίοι φροντίζουν τον κήπο, αν συμβεί κάποιο πρόβλημα, ηλεκτρολογικό, μηχανολογικό. Έχουμε διαφόρους εθελοντές που πηγαίνουν έρχονται και φροντίζουν. Είναι ένα μικρό χωριό η κατασκήνωση. Την πρώτη ημέρα κάθε κατασκηνωτικής περίοδου, ο υπεύθυνος, ο υποδιοικητής της πυροσβεστικής υπηρεσίας της περιοχής, η κατασκήνωση βρίσκεται στο χώρο του Δήμου Τανάγρας, αλλά όσον αφορά την πυροσβεστική υπηρεσία υπαγόμαστε στα Ινόφυτα. Εκεί έχει την έδρα της η πυροσβεστική υπηρεσία της περιοχής αυτής. Θα έρθει λοιπόν την πρώτη ή τη δεύτερη ημέρα για να κάνουμε μια άσκηση πυρασφάλειας, ώστε να ενημερωθούν τα στελέχη και τα παιδιά. Σε κάθε σπιτάκι υπάρχουν όλα τα απαραίτητα, εάν σε περίπτωση χρειαστούν. Μια μικρή ντουντούκα, περιβραχιόνια, μάσκες, σφυρίχτρες, φακί, εάν χρειαστεί να εκενώσουμε την κατασκήνωση. Η κατασκήνωση έχει μόνιμο υδροδοτικό πυροσβεστικό δίκτυο, έχει πυροσβεστήρες και όλα τα απαραίτητα από τις διατάξεις της πολιτείας μέσα για να αντιμετωπίσει κάποια τέτοια περίσταση. Όπως σας είπα στην αρχή, πολύ κοντά στην κατασκήνωση, σε απόσταση περίπου 800 μέτρων, υπάρχει ο πυροσβεστικός σταθμός και συνήθως έξω από την πύλη της κατασκήνωσης σταθμεύει μόνιμα ένα πυροσβεστικό όχημα. Κλείνοντας αυτήν την επικοινωνία μας, θα ήθελα θερμά να ευχαριστήσω όλους εκείνους που θυσιάζονται πραγματικά για να λειτουργεί κάθε χρόνο η κατασκήνωσή μας. Πάνω απ' όλα το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας, τους ιερείς των 40 ενωριών της Μητροπόλεως μας, ασφαλώς το αρχηγείο και τα στελέχη της φετινής κατασκηνωτικής περίοδου. Να διευκρινίσω σε αυτό το σημείο ότι ο αρχηγός, οι υπαρχηγοί, οι κοινοτάρχες, τα στελέχη είναι εθελοντές. Προσφέρονται από αγάπη στο έργο αυτό, για τη δόξα του Θεού, για την αγάπη του Χριστού μας όπως λέμε και για την αγάπη των παιδιών του. Επίσης, θα ήθελα να κάνω μια θερμή παράκληση. Εάν μπορείτε και αν θέλετε, ελάτε αυτό το Σάββατο στην κατασκήνωση, μετά τις 8.30 το πρωί, να μας βοηθήσετε να ολοκληρώσουμε την τακτοποίηση και την καθαριότητα των χώρων της κατασκήνωσης. Ένα μικρό χωριό είναι η κατασκήνωση. Ευχαριστώ θερμά αυτούς που ήρθαν το περασμένο Σάββατο. Δεν ήταν πολλοί, όμως ήταν αποτελεσματικοί. Καταφέραμε να ολοκληρώσουμε πολλές δουλειές. Μας μένουν όμως ακόμα αρκετές. Θα πρέπει να τακτοποιήσουμε και να καθαρίσουμε την τραπεζαρία της κατασκηνώσεως, το εκκλησάκι, το αρχηγείο, το ιατρείο. 2 από τα σπιτάκια. Επίσης μια μικρή περιποίηση και στους κοινόχρηστους χώρους. Σας περιμένουμε λοιπόν με τα δικά σας αυτοκίνητα. Είπαμε μετά τις 8.30 το πρωί, όποια ώρα μπορείτε,
Μόνο που θα πρέπει μαζί σας να φέρετε απαραίτητα φαγητό και κολατσιό αν μείνετε πολλές ώρες, ένα παγούρι για να βάλετε δροσερό νερό από τους ψύχτες, καπέλο οπωσδήποτε, πρόχειρα ρούχα. Να πω και το εξής. Επειδή η κατασκήνωση δεν είναι σε λειτουργία, δεν έχουμε υπευθύνους στους διάφορους χώρους και ιδιαίτερα στους χώρους των γηπέδων. Η πισίνα θα είναι κλειδωμένη βέβαια, εφόσον δεν θα υπάρχει ναυαγοσώστης. Αλλά δεν θα είναι εύκολο να εξυπηρετήσουμε μικρά παιδάκια, τα οποία ίσως δεν μας αφήσουν να κάνουμε και δουλειά. Χρήσιμο θα ήταν σε αυτήν την εθελοντική εξόρμηση τακτοποίησης της κατασκήνωσης και καθαριότητας να έρθουν μανάδες και πατεράδες, θέλουμε και μπράτσα και δύναμη, οι οποίοι όπως το περασμένο Σάββατο θα μας βοηθήσουν να ολοκληρώσουμε την προετοιμασία. Θα ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη για την προχειρότητα αυτής της επικοινωνίας. Πολύ κούραση και πολύ ξενύχτη δεν με αφήνουν να μιλήσω καθαρά. Σας συγχαίρω που εμπιστεύεστε τα παιδιά σας στην αγκαλιά της Αγίας μας Εκκλησίας. Δεν θα το μετανιώσετε ποτέ. Ο άνθρωπος που ίδρυσε αυτή την κατασκήνωση και μετά από λίγα χρόνια άφησε την τελευταία του πνοή στη διάρκεια της λειτουργίας της, ο πρώτος Μητροπολίτης Νικαίας Γεώργιος Παυλίδης, όπως και ο δεύτερος και ο σημερινός επίσκοπος της Μητροπόλεως μας, που μας το χαρίζει ο καλός Θεός 31 χρόνια τώρα, αγάπησαν το έργο αυτό, θυσιάστηκαν και θυσιάζεται ο Αλέξιος για την κατασκήνωση της Μητροπόλεως μας. Γι' αυτό και τα αποτελέσματα είναι θαυμαστά. Χιλιάδες παιδιά που πέρασαν μέχρι σήμερα όλα αυτά τα χρόνια, 38 ολόκληρα χρόνια, έχουν κρατήσει στο θησαυροφυλάκιο της καρδιάς τους τις πιο όμορφες και σπουδαίες εμπειρίες, βιώματα που τους ακολουθούν στην κατοπινή ζωή τους μέχρι το τέλος και τους στηρίζουν σε καιρούς δύσκολους, στα προβλήματα και στους κινδύνους που τυχόν παρουσιάζονται στο διάβα της ζωής. Πολλοί ανεδείχθηκαν επιστήμονες, καλοί οικογενειάρχες, κληρικοί από αυτή την κατασκήνωση. Φτιάχτηκαν όμορφες οικογένειες, φιλίες που διαρκούν για μια ολόκληρη ζωή. Σας εύχομαι καλό καλοκαίρι. Στα παιδιά καλή κατασκήνωση. Με καλή διάθεση και με την ευλογία του Θεού όλα θα πάνε καλά.